Γεια σας, για όσους δεν με ξέρετε, είμαι η Γεωργία. Είχα ανεβάσει πριν λίγες μέρες ένα πρώτο βίντεο παρόμοιου τύπου στο κανάλι. Όσοι δεν το έχετε δει, σας προτείνω να πάτε να το δείτε, γιατί θα καταλάβετε περισσότερο τι θα πω σήμερα και τι θα εξηγήσω. Σήμερα θα μιλήσω για το συναίσθημα του θυμού και τη συγχώρεση. Ωραία, πιστεύω ότι αν υπήρχε ένα συναίσθημα το οποίο θα με χαρακτήριζε πιο πολύ, κατά 80%, πιστεύω αυτό είναι ο θυμός. Δεν μου φαίνεται, το ξέρω, αλλά παλιότερα ειδικά ήμουν πάρα πολύ οξύθυμος άνθρωπος, στο γυμνάσιο, πιο πολύ στο γυμνάσιο. Και τα τελευταία 2 χρόνια, όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, που πήρα την απόφαση να ακολουθήσω τον Χριστό και να δώσω τη ζωή μου σε Αυτόν, είμαι λίγο οξύθυμη, αλλά το ελέγχω κάποιες φορές. Αλλά μου είναι πιο εύκολο, μπορώ να θυμώνω με παιδί μου δηλαδή, αλλά μου είναι πιο εύκολο να συγχωρέσω το άτομο με το οποίο νευρίασα ή θύμωσα, και θα το εξηγήσω μέσα σε αυτό το βίντεο. Αρχικά να πω ότι ένα κατάλληλο βιβλίο για αυτό το θέμα είναι αυτό. Είναι η συγχώρεση της Joyce Meyer. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Είναι καταπληκτικό βιβλίο. Μιλάει για το πως έχουμε θυμό στη ζωή μας. Έχουμε θυμώσει με άτομα, με καταστάσεις, ανεξέλεγκτος θυμός, και το να πάρεις την απόφαση να συγχωρέσεις αυτά τα άτομα, πιο πολύ για δικό σου καλό και δική σου αισθηματική υγεία, και πως ο Θεός σε βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό το θέμα. Και εμένα ο Θεός με βοήθησε. Έχω και μερικά εδάφια αργότερα που θέλω να πω, αλλά θα ξεκινήσω από τις εμπειρίες μου. Όσοι είδατε και το προηγούμενο βίντεο θα καταλάβετε ότι είχα πολλές δυσκολίες στο οικογενειακό κομμάτι, με τον πατέρα μου που δεν ζει πια, με τη μητέρα μου ακόμα και τώρα έχω δυσκολίες και αυτά, αλλά πιο πολύ θα μιλήσω το κομμάτι του μπαμπά και κάποιων φιλικών σχέσεων που είχα όσο μεγάλωνα στην Εύβοια. Γενικά οι καταστάσεις με τον μπαμπά καθημερινά, χωρίς το καταλαβαίνω, εκτός από την κατάθλιψη που δημιουργήθηκε, μου δημιουργήθηκε και πολύ έντονα το συναίσθημα του θυμού, σε φάση ότι στην αρχή δεν μπορούσα, ας πούμε, να το ελέγξω. Π.χ. θυμάμαι τον εαυτό μου, ξέρω εγώ, στο γυμνάσιο, που είχα 1-2 παρέες, ξέρω εγώ, πιο πολύ με τη μία την παρέα, δεν θυμάμαι τώρα τα κορίτσια επακριβώς και ούτε μπορώ να πω ονόματα προφανώς, αλλά θυμάμαι ότι είχαμε κάνει ένα σαν quiz, ένα παιχνίδι τέλος πάντων, που γράφαμε σε χαρτάκι, ξέρω εγώ, ποιο είναι το καλύτερο χαρακτηριστικό της κοπέλας, μιας κοπέλας από την παρέα, η κάθε μία έγραφε για την άλλη, ξέρω εγώ, και ποιο το πιο χειρότερο χαρακτηριστικό, το πιο κακό χαρακτηριστικό. Και θυμάμαι ότι για μένα, θυμάμαι το κακό, ότι είχαν πει ότι θυμώνω πολύ εύκολα, αλλά δεν κρατάω κακία. Και αυτό το είχα διαβάσει. Το ήξερα ότι θύμωνα και ότι το έβγαζα προς τα έξω πολύ αυτό το συναίσθημα, αλλά δεν είχα καταλάβει πόσο κακό έκανε σε μένα και στις φίλες μου. Βέβαια, πώς είχαν γράψει και όντως ίσχυε. Δεν κρατούσα κακία, δηλαδή ο θυμός μου ήταν για περίπου 5-10 λεπτά και μετά είχα ξεχάσει τα πάντα, ξέρω εγώ, δεν θυμόμουν τίποτα. Αυτό κυρίως ο θυμός που προερχόταν από το σπίτι, όπως είχα προείπει, και από τον μπαμπά και αυτά. Γενικά ο μπαμπάς με είχε πληγώσει πάρα πολύ, γιατί πολλά χρόνια, ξέρω εγώ, διαρκούσε αυτή η κατάσταση της καταπίεσης και όλα αυτά που είχα πει στο προηγούμενο βίντεο. Οπότε σιγά σιγά δημιουργήθηκε μια μεγάλη ρίζα ενός μεγάλου θυμού, απέναντι στον μπαμπά και αργότερα απέναντι και σε άλλα πρόσωπα της οικογένειάς μου, σε κάποιες φίλες μου, που δεν μπορούσα να το διαχειριστώ. Ήμουνα και μικρή τότε, ήμουνα από τα 10, ξέρω εγώ, μέχρι στην νεότερη ιστορία. Θυμάμαι τον εαυτό μου ότι θύμωνα. Αλλά το κακό έγινε όταν ξεκίνησα να θυμώνω
και να μην το δείχνω καθόλου, να το καταπιέζω δηλαδή, και ήταν ένα συναίσθημα πια πολύ καταπιεσμένο, που αυτό όσο το καταπίνεις, τόσο χειρότερο γίνεται και τόσο πιο πολύ σκάς και θες να... και σου βγαίνει μετά με επιθετικότητα, με βία, με λόγια που μετανιώνεις που λες μετά από λίγο, και μετά γίνεται αλεξέλεγκτος ο θυμός και δεν το καταλαβαίνεις και μιλάς άσχημα στα άτομα που αγαπάς και τέτοια. Οπότε για πολλά χρόνια κουβαλούσα αυτό το συναίσθημα του θυμού και την πικρία, πιο πολύ θυμός βέβαια. Π.χ. είχα μία φίλη συγκεκριμένα εκεί πέρα στο χωριό, την αγαπούσα πάρα πολύ και ακόμα την αγαπάω βέβαια, αλλά έκανε κάποια πράγματα τα οποία μου διέγιναν το θυμό, και επειδή δεν μπορούσα να το εκφράσω, το κράταγα μέσα μου και μου βγαίνε, το ξέσπαγα σε άλλες μορφές. Π.χ. γκρίνιαζα κάποιες φορές ή πέταγα άκυρα πράγματα, γενικά κάτι χαλούσε τη φιλία μας και δεν μπορούσα να καταλάβω τι ήτανε. Ήταν και από τις δυο μεριές βέβαια, κάναμε και οι δυο λάθη, αλλά ναι, αυτό δεν μπορούσα να ελέγξω τα συναισθήματά μου και κυρίως αυτό το συναίσθημα, το κακό. Πέρασαν τα χρόνια, εγώ να μαζεύω και από άλλα άτομα, π.χ. και από άλλες φιλίες που έκανα στη Θεσσαλονίκη και μέσα από την εκκλησία που σας είπα ότι πηγαίνω, έτσι ήμουνα κάπως δημώδης. Αλλά όσο περνούσαν τα χρόνια άρχισα να το κατευνάζω, να το καταπιέζω και έσκαγα μετά. Δηλαδή θυμάμαι ότι καθόμουν σπίτι και έλεγα στη μαμά είμαι θυμωμένη με την τάδε, με τον τάδε, ξέρω εγώ, και δεν μπορούσα να ηρεμήσω γιατί ήταν τόσο τοξικό αυτό το συναίσθημα και το κράταγα συνέχεια μέσα μου, δεν ήξερα πώς να το απελευθερώσω. Και όταν άρχισα να κάνω τις περισσότερες παρέες και με κάποιες φίλες της μητέρας μου και τέτοια, επειδή είχα τεράστιο θέμα και με τον μπαμπά, γιατί ο μπαμπάς με είχε πληγώσει περισσότερο από όλους τότε, μου είχαν μιλήσει για τη συγχώρηση. Εγώ όταν το πρώτο άκουσα, λέω, τι λένε, δηλαδή δεν μπορούσα ούτε να το διανοηθώ. Θύμωνα που μου το λέγανε, έλεγα τι λες μωρέ, πώς θα συγχωρήσω εγώ τον πατέρα μου, ξέρω εγώ, αφού μου κατέστρεψε τη ζωή. Και με τούτα και με εκείνα, όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο, με άγγιξε ο Θεός πριν σχεδόν 2 χρόνια, όταν εκείνο το βράδυ του Οκτωβρίου του 2022 έγινε αυτή, έδωσα τη ζωή μου στο Χριστό και έγινε αυτή η αναγέννηση. Μέσα σε λίγες εβδομάδες, ξέρω εγώ, μέσα σε λίγες μέρες ουσιαστικά, είχε φύγει ο θυμός και είχε έρθει η συγχώρεση στην καρδιά μου. Κάτι το οποίο δεν μπορούσα να κάνω για πολλά χρόνια, αλλά μόλις με άγγιξε ο Θεός έγινε αυτόματα. Και ναι, ήταν κάτι τόσο εξωπραγματικό, δεν πίστευα ποτέ ότι θα γίνει. Και μου πήρε αμέσως όλο το βάρος που είχα μέσα στην ψυχή μου, και μέσα στην καρδιά μου ρίζωσε κάτι υλικό. Αλλά όταν σου δείχνει ο Θεός την αγάπη του, σου βάζει ο Θεός αγάπη για ανθρώπους μέσα σου, είναι πολύ εύκολο να τους συγχωρήσεις. Και μάλιστα έμαθα να συγχωρώ και ανθρώπους που με πληγώσανε χωρίς να ζητήσουν συγγνώμη. Και αυτό πιστεύω είναι πιο δύσκολο. Γιατί βλέπεις ότι όταν ο άλλος μετανοεί και σου ζητάει συγγνώμη έστω για τη συμπεριφορά του και αυτά που σου έκανε, λες, οκ, αγγίχτηκε, ξέρω εγώ, ας του δώσω μια ευκαιρία να το συγχωρήσω. Όταν δεν σου ζητάει καν συγγνώμη, είναι πιο δύσκολο. Οπότε έχω και άλλα εδάφια να σας πω, τα έχω σημειωμένα. Προς Κολοσσαείς 3:12. Ντυθείτε λοιπόν ως εκλεκτοί του Θεού, άγιοι και αγαπημένοι, σπλάχνα εκτιρμών, καλοσύνη, ταπεινοφροσύνη, πραότητα, μακροθυμία, υποφέροντας ο ένας τον άλλον και συγχωρώντας ο ένας τον άλλον, αν κάποιος έχει παράπονο ενάντια σε κάποιον, όπως και ο Χριστός συγχώρεσε σε εσάς, έτσι κι εσείς. Και σε όλα τούτα να ντυθείτε την αγάπη που είναι ο σύνδεσμος της τελειότητας, και η ειρήνη του Θεού ας βασιλεύει στις καρδιές σας, στην οποία και προσκοληθήκατε σε ένα σώμα
και να γίνεστε ευγνώμονες. Οπότε έχω και κάποια ακόμα εδάφια. Α Πέτρου 4:7. Όλων δε το τέλος πλησίασε. Να ζήσετε λοιπόν με ευφροσύνη και αγρυπνείτε στις προσευχές. Προπάντων όμως να έχετε ένθερμη την αγάπη ο ένας προς τον άλλον, επειδή η αγάπη θα σκεπάσει πλήθος αμαρτιών. Να γίνεστε φιλόξενοι ο ένας τον άλλον χωρίς γογγισμούς. Καθένας ανάλογα με το χάρισμα που πήρε, να υπηρετείτε ο ένας τον άλλον σύμφωνα με αυτό ως καλή οικονόμη της πολυειδούς χάρις του Θεού. Κατά Ματθαίον 7:1. Μη κρίνετε για να μην κριθείτε, επειδή με όποια κρίση κρίνετε θα κριθείτε και με όποιο μέτρο μετράτε θα αντιμετρηθεί σε εσάς. Και γιατί βλέπεις το ξυλαράκι που είναι στο μάτι του αδερφού σου, ενώ το δοκάρι που είναι μέσα στο δικό σου μάτι δεν το παρατηρείς? Ή μήπως θα πεις στον αδερφό σου, άφησε να βγάλει το ξυλαράκι από το μάτι σου, ενώ το δοκάρι είναι μέσα στο μάτι σου? Υποκριτή, βγάλε πρώτα το δοκάρι από το μάτι σου και τότε θα δεις καθαρά για να βγάλεις το ξυλαράκι από το μάτι του αδερφού σου. Προς Εφεσίους 4:26 λέει, να οργίζεστε και να μην αμαρτάνετε. Ο ήλιος ας μη εννοείστε ακόμα στον παροργισμό σας και να μην δίνετε τόπο στο διάβολο. Ιακώβου 1:19. Λοιπόν, αδερφοί μου αγαπητοί, ας είναι κάθε άνθρωπος γρήγορος στο να ακούει, αργός στο να μιλάει, αργός σε οργή. Ένα άλλο εδάφιο στο Ματθαίον 18:21-22 λέει, τότε αφού τον πλησίασε ο Πέτρος είπε, Κύριε, πόσες φορές αν ο αδελφός μου αμαρτήσει σε μένα θα το συγχωρήσω? Μέχρι 7 φορές? Ο Ιησούς λέει σε αυτόν, δεν σου λέω μέχρι 7 φορές, αλλά μέχρι 70 φορές 7. Και Ψαλμή 4:4. Οργίζεστε και μη αμαρτάνετε, να μιλάτε στις καρδιές σας επάνω στο κρεβάτι σας και να ησυχάζετε. Το πιο γνωστό έτσι λέει στο κατά Ματθαίον 14:15, επειδή αν συγχωρήσετε στους ανθρώπους τα πτέσματά τους, θα σας συγχωρήσει και σε εσάς ο ουράνιος πατέρας σας. Οπότε αυτό πάνω κάτω. Γενικά από τότε που γεύτηκα την αγάπη του Χριστού και πορεύομαι μαζί του, όπως σας είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο, μπορώ να πω η ζωή μου είναι πιο δύσκολη από ό,τι πριν, γιατί έχεις έτσι πειρασμούς, έχεις να παλέψεις με τη σάρκα, πρέπει να ζεις με το πνεύμα και όχι με τη σάρκα, έχεις να... Όχι, δεν τα κάνεις όμως επειδή πρέπει, τα κάνεις επειδή αγαπάς το Θεό πραγματικά. Αλλά πολλά πράγματα μου τα πήρε, πολλά βάρη. Οπότε μπορώ να τα διαχειρίζομαι πιο εύκολα, πιστεύω. Χάρη στη χάρη του Θεού και στην αγάπη του. Αυτό το βιβλίο, δεν ξέρω που μπορείτε να το βρείτε, είναι πολύ καλό. Έχει βοηθήσει πολύ κόσμο. Επίσης το νούμερο 1 βιβλίο που έχει βοηθήσει πολύ κόσμο είναι η Αγία Γραφή. Από εκεί παίρνω τα εδάφια, γιατί κάποιος με είχε ρωτήσει. Αν δεν έχετε φυσική βίβλο στο σπίτι, έτσι, βιβλίο, μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή στο κινητό. Είναι αυτή εδώ. Εγώ αυτή έχω και με βολεύει. Και συνήθως γενικά διαβάζω τη μετάφραση του φίλου. Είναι μετάφραση από το αρχαίο κείμενο του Βάμβα στα νέα ελληνικά. Αυτά. Αλλά μου έδωσε ο Θεός δύναμη και τους συγχώρεσα, όχι σχεδόν, τους συγχώρεσα όλους. Βέβαια και τώρα, ας πούμε, είμαι λίγο ξύθυμη κάποιες φορές,
αλλά προσπαθώ με προσευχή και εμπιστοσύνη στο Θεό και στο σχέδιό Του να μην αμαρτάνω με το θυμό και να συγκρατάω έτσι τα νεύρα μου. Μαθαίνω ακόμα αυτό το πράγμα. Ένα πολύ γνωστό εδάφιο λέει κατά Ματθαίον 6:14, επειδή αν συγχωρήσετε στους ανθρώπους τα πτέσματά τους, θα συγχωρήσει και σε εσάς ο ουράνιος πατέρας σας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι τεράστια αγάπη Του, τεράστιο το έλεος Του. Αυτά, θα μπορούσα ώρες να μιλάω για τα βιώματά μου και για το πώς ο Θεός τα άλλαξε και το πώς βλέπω τα πράγματα μέσα από το Θεό πλέον. Ακόμα όμως παλεύω με πράγματα, αλλά η χάρη του Θεού και η αγάπη Του είναι πολύ πιο μεγάλη από κάθε πρόβλημα που έχουμε. Ξέρει τι περνάμε, το βλέπει, ξέρει κάθε μας δάκρυ, ξέρει κάθε μας αδυναμία, κάθε μας πρόβλημα, κάθε μας συναίσθημα, κάθε αδιέξοδο, το ξέρει, το βλέπει. Μπορεί να κάνει απείρως περισσότερα από όσο φανταζόμαστε, καθώς η δύναμή Του ενεργεί σε εμάς. Ναι, και δεν θα βάλει ποτέ κάποιο πρόβλημα που ξεπερνάει τις δυνάμεις μας. Πάντα και μαζί με το πρόβλημα έχει και μια διέξοδο. Αυτά. Μέχρι το επόμενο βίντεο να θυμάστε ότι ο Χριστός σας αγαπάει. Έχω μια βρωμίτσα εδώ. Ο Χριστός σας αγαπάει, έχει σχέδια αγαθά και τέλεια για τη ζωή σας, αρκεί να Τον εμπιστευτείτε και να Τον αγαπήσετε πραγματικά, να Του δώσετε την καρδιά σας. Και μια φωτογραφία που ταιριάζει με αυτό που λέω είναι... Έχασα. Αυτή. Πολύ ηλικιά την έχω και στον τοίχο μου. Ναι, αυτά. Keep in touch και τα λέμε στο επόμενο. Bye.